Λοιπόν, αυτό είναι το κλατς. Αυτό που ακούτε είναι το φανάρι για τους πεζούς. Έχει αρχίσει να ψιλοχιονίζει. Έχει πιάσει πάγο. Είμαι έξω από το μαγαζί. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κλατς. Άδειοι δρόμοι, Κυριακή πρωί, 8 παρατέταρτο. Υπάρχει ψυχή εδώ τίποτα. Αυτό το φανάρι κάνει πολύ θόρυβο. Αυτό είναι το κλατς έξω από το μαγαζί. Αυτό είναι το μαγαζί. Πάμε και λίγο μέσα να το δείτε. Εδώ βγάζουμε μπουφέ από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή 11 με 3. Λοιπόν, πέσαμε στα σκοτάδια. Ό,τι προλάβετε και δείτε εδώ πέρα τώρα τι φαίνεται. Μερικά τραπέζια μας. Αυτή εκεί πέρα είναι η μπάρα. Οικονομία στα φώτα κάνουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια τοιχογραφία. Και καλά Μύκονος. Εδώ συνεχίζουμε, πάμε για τα πρωινά. Εδώ είναι η είσοδος για το ξενοδοχείο. Αυτή είναι η πίσω σάλα, μη καπνίζοντες. Όπως βλέπετε δεν έχω τσιγάρο. Αυτή είναι η αίθουσα. Κάτσε να δούμε αν έχει κόσμο στα πρωινά. Αυτά είναι τα πρωινά. Και αυτός είναι ο Ιορδάνης που κάνει τα πρωινά. Εγώ τραβάω βίντεο Ιορδάνη. Πάμε προς την κουζίνα. Ταμείο. Κουζίνα. Στην Ιλάτζια. Έχω κάτι πατάτες καθαρισμένες, τράβα και αυτές. Και τις πατάτες θα τραβήξουμε. Κουζίνα. Κουζίνα. Συνεχίζουμε. Πίσω χώρι. Και το δέμα που είναι για να σταλεί. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ για την ξενάγηση. Γεια σας.